Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ποια τσάντα να επιλέγουμε ανάλογα με το σωματότυπό μας. Ας αρχίσουμε. Οι τσάντες που συνήθως είναι πάρα πολύ μεγάλου μεγέθους, είτε είναι πρωινές είτε είναι βραδινές και ανεξαρτήτως του υλικού, είναι καλό να τις προτιμούν γυναίκες οι οποίες είναι πιο ψηλές, και όταν λέμε ψηλές εννοούμε άνω του 1,70 και κατά κύριο λόγο πιο ογκώδεις. Με αρκετά κιλά, μιλώντας για γυναίκες οι οποίες αντίστοιχα με το ύψος τους φαίνονται πιο πολύ ογκώδεις στο μάτι. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με τις γυναίκες οι οποίες είναι κάτω του 70, είναι καλύτερο να προτιμούν τσάντες οι οποίες είναι σακίδια, εάν χρειάζονται να έχουν πολύ μεγάλο μέγεθος οι τσάντες τους, ή από την άλλη μεριά να επιλέγουν τσάντες μεγάλες, τις οποίες να μην τις κρεμάνε στον ώμο, αλλά να τις κρατάνε στον αγκώνα. Κρεμαστές από το χέρι. Σε ό,τι έχει να κάνει με τις πιο μικροσκοπικές κυρίες, οι οποίες συνήθως είναι και αδύνατες ταυτόχρονα, καλό είναι να επιλέγουν και αυτές backpack ή τσάντες οι οποίες να είναι ώμου αλλά μεσαίου και μικρού μεγέθους. Αυτό γίνεται γιατί πολλές φορές κάνουμε το λάθος να θεωρούμε ότι επειδή φοράμε μια μεγάλη και εντυπωσιακή τσάντα, γινόμαστε ταυτόχρονα και εμείς πιο στιλάτες και εντυπωσιακές. Πράγμα όμως που απέχει πολύ από την αλήθεια, μιας και οι πολύ μεγάλου μεγέθους τσάντες σε ένα μικροσκοπικό σώμα, είτε αυτό συμβαίνει λόγω έλλειψης κατάλληλου ύψους, είτε από την άλλη μεριά επειδή μπορεί να μην έχουμε τα κιλά που απαιτείται για να φαινόμαστε αυτό που ονομάζουμε σήμερα ογκώδεις γυναίκες και σωματώδεις, η λάθος επιλογή τσάντας, για να το πω σωστά, μας κάνει πολλές φορές να φαινόμαστε πιο καχεκτικές ή αντίστοιχα μας δίνει πολύ μεγάλο όγκο όταν είναι και εκείνη πολύ μεγάλη. Άρα, χρυσός κανόνας, επαναλαμβάνω, είναι οι γυναίκες που είναι πολύ ψηλές και ογκώδεις να αποφεύγουν να φοράνε πολύ μεγάλου μεγέθους τσάντες ώμου και να προτιμάνε όταν χρειάζονται μεγάλες τσάντες να την έχουν σε backpack. Οι γυναίκες οι οποίες είναι μεσαίου αναστήματος και κιλών δεν έχουν περιορισμό. Μπορούν να φοράνε είτε μεγαλύτερες είτε μικρότερες τσάντες, όμως οι πολύ ψηλές γυναίκες, προσοχή, είναι και αυτές λάθος να επιλέγουν πολύ μικρά σε μέγεθος τσαντάκια ή πολλές φορές και μεσαίου μεγέθους τσαντάκια, γιατί και αυτές τονίζουν τότε με άσχημο τρόπο το πολύ μεγάλο ύψος τους. Φαίνονται άχαρες. Από την άλλη μεριά, οι μικροσκοπικές γυναίκες πρέπει οπωσδήποτε να αποφεύγουν και αυτές τις πολύ μεγάλες τσάντες, γιατί τότε πέφτει το βλέμμα στην τσάντα και φαίνονται πιο καχεκτικές και πιο μικροσκοπικές, πράγμα που δεν το θέλουμε. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με την κατάλληλη επιλογή υλικού, θα ήθελα να συμβουλεύσω τα εξής, κορίτσια. Το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να συνδυάσουμε το υλικό της τσάντας μας από το πρωί μέχρι το βράδυ, αντίστοιχα με αυτά που φοράμε και στο μέρος που είναι να πάμε. Αυτός είναι ο πιο καλός κανόνας που μπορούμε να ακολουθήσουμε για να μην πέσουμε σε στιλιστικά τοπήματα. Δεν υπάρχει περιορισμό στο τι υλικό μπορούμε να φορέσουμε βάσει της μόδας σήμερα. Μπορεί από το πρωί κιόλας να φορέσουμε βινίλ ή παγέτα, αλλά εκεί πρέπει να προσέξουμε το σχήμα της τσάντας, ανάλογα με την ώρα της μέρας. Και με το στυλ και το μέρος που πάμε φυσικά και το στυλ της σήματός μας. Στο συγκεκριμένο θέμα σήμερα έχω να σας συμβουλεύσω τα εξής. Καλύτερα είναι, βάσει του σωματότυπου μας και του ανάλογου τρόπου που φυσικά θα επιλέξουμε η κάθε μία ανάλογα με το σωματότυπο της να ντυθεί, να επιλέγουν οι κυρίες οι οποίες είναι πιο ογκώδεις είτε από κιλά είτε από ύψος, πιο ήρεμα κατά προτίμηση υλικά, όπως είναι το δέρμα, το καστόρ, η δερματίνη, το ύφασμα, οι μπόχο τσάντες. Καλύτερο είναι αυτές οι γυναίκες να προτιμάνε περισσότερο αυτού του είδους τις υφές στην τσάντα τους και να προτιμάνε περισσότερο για βραδινές εμφανίσεις τα πιο έντονα, όπως είναι το βινίλ και γενικότερα παγέτα, στρας και οτιδήποτε κάνει πιο έντονη την υφή της τσάντα μας και πιο πολυτελή. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε και σήμερα και υπενθυμίζω ότι είμαστε στη διάθεσή σας για επιπλέον διευκρινήσεις και απορίες στο info@sunglassesandmore.gr και στο Facebook στη σελίδα του καταστήματός μας Sunglasses and More. Καταστήματα λιανικής αξεσουάρ, κοσμημάτων, γυναικείων τσαντών και αντρικών πορτοφολιών, καθώς επίσης και πολλών άλλων αξεσουάρ και φυσικά γυαλιών ηλίου για όλη την οικογένεια.